Σαν με πλήγωσαν πολύ. Αυτές που αγάπησα τις πλήγωσα πολύ. Είναι ντίβα, ντίβα, ντίβα. Θέλει δίπλα μου ταξίδια. Πώς το κάνει μου έχει πάρει τα μυαλά. Αυτή η καριόλα ξέρω πως με αγαπά. Είναι ντίβα. Μια ρόδα καμικάζ. Κοιτάει κόλλο στα το κάτω. Σαν ξεφτό πια το δοκιμάζ. Αυτή που το όνομα δεν αλλάζει. Μα θέλει να παίξει να βάζω names, κάμε άλλο. Μιλάμε το Θεό, 300 στο ταμπλό. Για μάτια στο καρπό, για μάτια στο λαιμό. Έχω ζήσει δυο ζωές, μια πλούσιος, μια φτωχός. Αν τα χάσω πάμε πάλι το 0 στο 100. Παγωμένα τα κοσμήματα. مسيطرة همشيك مسطرة أنا متمكنة ومش ممكنة أنا مش هتكرر تاني لا كله اللي أنا مش من هنا من كوكب تاني يا ابني أنا شخصية